Μάλιστα. Πάμε να καλωσορίσουμε τώρα τον κύριο Κώστα Μαλαχά που είναι εδώ, όπως κάθε Δευτέρα. Καλό μεσημέρι, καλώς ήρθατε. Την προηγούμενη εβδομάδα δώσαμε εντολές και οδηγίες προς ναυτιλωμένους. Πώς θα μεταβούμε από την περίοδο της νηστείας στην υπερκατανάλωση. Όχι, δεν δώσαμε. Δεν είπαμε για υπερκατανάλωση. Ομαλά. Πώς θα περάσουμε τώρα από την Μεγάλη Εβδομάδα στην διατροφικές συνήθειες που ισχύουν μετά την Κυριακή του Πάσχα. Έτσι. Και όλο τον υπόλοιπο χρόνο. Λοιπόν, σήμερα θα συζητήσουμε ένα θέμα το οποίο σχετίζεται με τον ρόλο των διαιτολόγων και των διατροφολόγων. Ναι. Γιατί συνηθίζεται να λέμε και συζητήσουμε, θα σου δώσω εγώ μία δίαιτα, θα χάσεις 10 κιλά σε 5 μέρες. Ναι. Και ξέρετε, αυτό ή διαβάζουμε διάφορες δίαιτες στο διαδίκτυο, σε εφημερίδες, σε περιοδικά δεξιά και αριστερά, με αποτέλεσμα να ελοχεύουν πάρα πολύ κίνδυνοι για την υγεία μας. Και εκτός αυτού δεν έχουμε και αποτελέσματα. Στο τελευταίο θα διαφωνήσω. Συνήθως κάποιες τέτοιες δίαιτες, αναλόγως βέβαια πώς θεωρούμε το αποτέλεσμα. Έτσι. Ναι, συνήθως κάποιες τέτοιες δίαιτες έχουν μια ταχεία απώλεια βάρους, ναι. Η οποία όμως είναι σχεδόν αν σίγουρο. Αν την ακολουθήσεις. Ναι, αν την ακολουθήσεις και πόσο μπορείς να την ακολουθήσεις. Και πόσο μπορεί να ακολουθήσεις, αλλά και λέω για τους κινδύνους, γιατί εσείς τις οδηγίες που θα δώσετε δεν θα τις δώσετε έτσι, θα κάνετε εξετάσεις, θα πάρετε διάφορες παραμέτρους. Όχι, εμείς γιατί ο διαιτολόγος, ο διατροφολόγος, αυτό λέω. Ακριβώς. Γιατί μπορεί να ακολουθήσω εγώ μια δίαιτα που μου είπε ένας φίλος ή που διάβασα κάπου και να τρέχω και να μην φτάνω μετά. Έτσι, για διάφορα πράγματα. Εδώ θα πρέπει να εφιστήσουμε την προσοχή, να πούμε ότι μακριά από δίαιτες που υπόσχονται γρήγορη απώλεια βάρους, αποσκευάσματα τα οποία υπόσχονται γρήγορη απώλεια βάρους, χωρίς κόπο, χωρίς σωστή διατροφή, ναι. χωρίς... κοιμάσαι, ξέρω εγώ, και αδυνατίζεις. Ναι, υπάρχουν κάποια τέτοια σκευάσματα που στις διαφημίσεις τους το λένε αυτό. Από κάτω βέβαια με μικρά γραμματάκια γράφει ότι συστήνεται προσεγμένη διατροφή και άσκηση. Ναι. Αλλά άμα δούμε τη διαφήμιση, λέει ακριβώς αυτό το πράγμα. Έτσι πάμε. Πάρτε το σκεύασμα και αδυνατήστε χτες. Ναι. Λοιπόν, να πούμε κάτι, ότι δυστυχώς δεν υπάρχουν μαγικά χάπια, ούτε μαγικά ραβδιά, ούτε μαγικά φίλτρα. Κανένας δεν έχει παραπάνω κιλά επειδή του λείπει η αλφα ουσία την οποία έρχεται να μας προσθέσει αυτό το χάπι στη διατροφή μας. Όλα αυτά τα χάπια, τα οποία έχουν αποδεδειγμένη δράση, έχουν και αποδεδειγμένες παρενέργειες. Κάποια τα οποία δεν έχουν αποδεδειγμένη δράση, δεν μπορούμε να... ή μάλλον κάποια που δεν έχουν παρενέργειες, φαίνεται ότι δεν έχουν αποδεδειγμένη δράση. Είναι καθαρά θεωρητική η δράση τους. Και κανένας δεν έχει παραπάνω κιλά επειδή του λείπει αυτή η αλφα ουσία. Έχει παραπάνω κιλά επειδή δεν τρώει σωστά, επειδή δεν ασκείται. Επειδή. Ακριβώς. Επειδή είναι πολλά τα επειδή. Λοιπόν, ποιος είναι λοιπόν ο ρόλος και το έργο, η δραστηριότητα του διαιτολόγου, του διατροφολόγου? Καταρχήν, ο διαιτολόγος δεν είναι για να μας κάνει να χάσουμε κάποια κιλά. Αυτός είναι ο λάθος ρόλος του διαιτολόγου. Ο ρόλος του διαιτολόγου είναι να μας εκπαιδεύσει, να τρώμε πιο σωστά, να μας εκπαιδεύσει να ζούμε καλύτερα. Να αλλάξουμε τις συνήθειες. Ναι, αν δούμε τη λέξη δίαιτα, γιατί πολλοί παρεμηνεύουν τη λέξη δίαιτα, τη λέξη διατροφή. Ναι. Εγώ δεν κάνω δίαιτα, κάνω διατροφή. Η λέξη δίαιτα είναι τρόπος ζωής. Δηλαδή περιλαμβάνει μέσα την εργασία μας, τις καθημερινές μας συνήθειες, τη διατροφή μας. Εκεί αυτά καλούμαστε να αλλάξουμε. Για να πούμε ότι έχουμε ένα επιτυχημένο πλάνο διατροφής, ένα επιτυχημένο πλάνο απώλειας βάρους και διατήρησης αυτού. Είναι πολύ σημαντικό. Μάλιστα. Άρα, ναι, αυτά ποιος τα κάνει? Γιατί ο διαιτολόγος μας δίνει αυτές τις οδηγίες. Εμείς οι διαιτολόγοι καλούμαστε να παντρέψουμε εντός εισαγωγικών
τη δουλειά που έχει ένας γιατρός στην πρόληψη, Ναι. να τα φέρουμε στην καθημερινή πράξη, δηλαδή τις ουσίες να τις μετατρέψουμε σε τρόφιμα, τη δουλειά που κάνει ένας γυμναστής, να προτείνουμε να κάνει άσκηση, όχι να προτείνουμε συγκεκριμένες ασκήσεις, να προτείνουμε να κάνει άσκηση, να πάει στο γυμναστή να του πει τι ακριβώς χρειάζεται στην περίπτωσή του. Και εμείς είμαστε ο συνδετικός κρίκος αυτών. Δηλαδή, ένας διαιτολόγος θα πρέπει μπορεί να κάνει αξιολόγηση της θρεπτικής κατάστασης. Δηλαδή, είμαστε σε σωστό βάρος, πρέπει να χάσουμε βάρος, πρέπει να βάλουμε επιπλέον βάρος. Από εκεί και πέρα μπορούμε να συντάξουμε διαιτολόγιο. Ναι. Με βάση τις συνήθειες, τον τρόπο ζωής, Φυσικά. τις ανάγκες. Φυσικά. Εξατομικεύεται η κάθε περίπτωση. Δεν έτσι. είναι μόνο οι ανάγκες, είναι ο τρόπος ζωής. Δηλαδή, τρόπος ζωής, αν εγώ κάνω μια δουλειά την οποία δεν μπορώ να ακολουθήσω ένα πρόγραμμα διατροφής που κάνετε εσείς, όσο και να ταιριάζει απόλυτα στις ανάγκες μου, δεν ταιριάζει στον τρόπο ζωής μου. Ναι. Δεν θα μπορούσα να το ακολουθήσω αυτό. Μάλιστα. Αξιολογείται ο διαιτολόγος? Δυστυχώς, εμένα δεν μου έχει ζητήσει κανείς να δει το πτυχίο μου και με συναδέλφους που συζητάω, κανείς δεν έχει ζητήσει το πτυχίο μας. Πρέπει να ζητάμε να δούμε τους ακαδημαϊκούς τίτλους και να πούμε ότι αυτή τη στιγμή επαγγελματικά δικαιώματα ως διαιτολόγοι, διατροφολόγοι στην Ελλάδα έχουν μόνο οι απόφοιτοι της Χαροκοπείου, οι απόφοιτοι του ΤΕΗ Θεσσαλονίκης, του ΤΕΗ Κρήτης, το οποίο είναι στη Σιτία, και του ΤΕΗ Καρδίτσας. Νομίζω δεν υπάρχει κάποιο άλλο ΤΕΗ στην Ελλάδα αυτή τη στιγμή. Αν έχω ξεχάσει κάποιο... Μάλιστα. Πάντως, ΤΕΗ, ΑΕΗ και φυσικά και τα πανεπιστήμια από άλλες χώρες. Ναι. Άρα, όταν πάμε σε ένα διαιτολόγο, διατροφολόγο, θα πρέπει να μην είναι μόνο, να μην το δηλώνει. Πρέπει και να είναι. Να έχει τίτλους σπουδών, έτσι. Πολλοί παρακολουθούν ένα σεμινάριο και μετά λένε είμαι διαιτολόγος, είμαι διατροφολόγος. Είναι εύκολο να το λέμε αυτό. Ναι. Πολλοί κάνουν κάποιες μεταπτυχιακές σπουδές. Αυτά δεν κατοχυρώνουν επαγγελματικά δικαιώματα. Ναι. Η επιστήμη της διατροφής και διαιτολογίας είναι τετραετούς φοιτησης και μόνο έτσι κατοχυρώνονται επαγγελματικά δικαιώματα. Ναι. Και παίρνετε άδεια εργασίας, δίνετε εξετάσεις ή το πτυχίο μας. Με το πτυχίο, έτσι. Λοιπόν, να μπούμε λίγο στην ουσία για να δούμε μύθους και πραγματικότητες. Διαβάζουμε δίαιτες σε περιοδικά ή στο διαδίκτυο. Αυτές οι δίαιτες, να διαβάσουμε μια δίαιτα. Ισχύει το ίδιο και για σας και για μένα και για τον τρίτο και τον τέταρτο? Φυσικά και όχι. Άλλες απαιτήσεις έχω εγώ, άλλες εσείς, άλλες κάποιος άλλος. Άλλες μια γυναίκα η οποία είναι σε μια ηλικία, ένα κοριτσάκι είναι 12-13, άλλες το ίδιο κοριτσάκι όταν πάει στα 25, άλλες όταν θα φτάσει στα 50. Μάλιστα. Άρα η κάθε περίπτωση είναι εξατομικεύεται. Και φυσικά από εκεί και πέρα πρέπει να δούμε και το κάθε περιστατικό μεμονωμένα, δηλαδή την κλινική του εικόνα. Εξετάσεις αίματος, οι οποίες θα πρέπει να πραγματοποιηθούν, η θρεπτική του κατάσταση όπως είπαμε πριν, η φυσική του δραστηριότητα, πάρα πολύ σημαντικό. Ναι, το προφίλ του δηλαδή. Το προφίλ του κάθε ανθρώπου. Ακριβώς. Ξεχωριστά. Τώρα, για πείτε μου, πώς αντιδράτε εσείς όταν ακούτε ή διαβάζετε με αυτή τη δίαιτα θα χάσετε 5 κιλά σε μια εβδομάδα? Προσωπικά μόλις το βλέπω αυτό, περιμένω, αυτό είναι σε πολλά άρθρα τα οποία δείχνουν κάποιες διάσημες δίαιτες. Μόλις το βλέπω αυτό είμαι σχεδόν σίγουρος ότι κάτω το άρθρο δεν έχει υπογραφεί. Μάλιστα. Λοιπόν... Δηλαδή κανένας επιστήμονας, διαιτολόγος δεν θα βάζει την υπογραφή του σε μια τέτοια λεζάντα, έτσι? Θέλω να πιστεύω ότι κανένας. Ναι. Βέβαια έχω δει διάφορα περίεργα. Από εκεί και πέρα μακριά από τέτοιες δίαιτες που υπόσχονται γρήγορη απώλεια βάρους, γιατί συνήθως αυτό το βάρος δεν προέρχεται από το λιπόδι μας ιστό, προέρχεται από υγρά, προέρχεται από τη μυϊκή μας μάζα, από μέταλλα, τα οποία μόλις θα φάμε, στο πρώτο γεύμα που θα φάμε, θα επαναπροσλάβουμε το χαμένο βάρος. Μάλιστα. Τι πρέπει να προσέχουμε σε αυτές τις λεγόμενες χημικές δίαιτες που λένε, ξέρω εγώ, μία εβδομάδα τρώτε μόνο κοτόπουλο ή μία εβδομάδα μόνο ρύζι?
ό,τι και στις προηγούμενες που θα έχουμε απώλεια 5 κιλών. Δεν ισχύουν αυτά. Είναι επικίνδυνα, έτσι. Συγκεκριμένα πριν 2 εβδομάδες περίπου δημοσιεύθηκε μία έρευνα η οποία έκανε σύγκριση γνωστών διαιτών οι οποίες κυκλοφορούν, χαμηλής περιεκτικότητα σε υδατάνθρακες, υψηλής περιεκτικότητα σε πρωτεΐνη, χαμηλής περιεκτικότητα σε λιπαρό, τη δικιά μας τη μεσογειακή διατροφή, δίαιτα DAS, διάφορες τέτοιες δίαιτες, για να συγκρίνουν τα αποτελέσματα ως προς την απώλεια, αλλά και ως προς τη διατηρησιμότητα του χαμένου βάρους. Τα συμπεράσματα ήταν ότι γενικότερα αυτό που έχει αποτέλεσμα είναι μια ισορροπημένη διατροφή. Ναι. Ούτε συγκεκριμένη δίαιτα, η οποία θα μας καλύπτει σε όλα τα μακροθρεπτικά συστατικά. Μακροθρεπτικά είναι αυτά που μας δίνουν θερμίδες, αλλά κυρίως στα μικροθρεπτικά, εκεί που υποφέρει ο σύγχρονος άνθρωπος. Δηλαδή, μπορεί στις θερμίδες να μην έχουμε έλλειμμα, γιατί αν είχαμε έλλειμμα στις θερμίδες δεν θα είχαμε και την αύξηση του βάρους, αλλά έχουμε έλλειμμα στα μικροθρεπτικά συστατικά. Βιταμίνες, μέταλλα, για να λειτουργεί σωστά ο οργανισμός μας. Μάλιστα. Υπάρχουν, είναι μύθος ή πραγματικότητα όταν διαβάζουμε για δίαιτες που υπόσχονται ότι θα χάσετε λίπος από συγκεκριμένα σημεία του σώματος, από την κοιλιά, από τους γοφούς, μακάρι να υπήρχε μια τέτοια δίαιτα, γιατί θα ήμουν ο πρώτος που θα την έκανε. Πιστέψτε με. Δεν υπάρχουν αυτά. Όχι, δυστυχώς δεν υπάρχουν. Και δεν υπάρχει επιστημονικά τεκμηριωμένη μέθοδος ότι υπάρχει τοπικό αδυνάτισμα, έτσι. Μάλιστα. Οι διάφοροι συνδυασμοί τροφών. Εννοείται ότι... Να τρως ρύζι με κοτόπουλο και όχι με μακαρόνια. Κοτόπουλο με μακαρόνια. Κοιτάξτε να δείτε. Όταν μπαίνει το κοτόπουλο στο στομάχι μας, η πρωτεΐνη από το κοτόπουλο διασπάται και το σώμα μας πλέον δεν αναγνωρίζει ότι έχει φάει κοτόπουλο, αναγνωρίζει ότι έχει φάει πρωτεΐνη. Κάτι τέτοιο φαίνεται ότι δεν ισχύει και κάπου εκεί βασίζονται κάποιες γνωστές δίαιτες που βασίζονται στο τεστ δυσανεξίας, που όπως είχαμε πει και σε προηγούμενη εκπομπή δεν έχει καμία επιστημονική τεκμηρίωση. Το τεστ δυσανεξίας. Ναι, τα τεστ. Τα τεστ. Δηλαδή, να το θυμίσουμε λίγο. Τεστ δυσανεξίας είναι κάποια τεστ τα οποία δυστυχώς κάποιοι και από τον χώρο μας έχουν πλασάρει στην αγορά και υποστηρίζουν ότι κάνοντας ένα τεστ θα δούμε ποιες τροφές μας μπλοκάρουν το μεταβολισμό. Μάλιστα. Στην ουσία έχουμε μια αλλεργική αντίδραση προς αυτές τις τροφές και μπλοκάρει το μεταβολισμός μας. Έχουμε αλλεργικές αντιδράσεις προς τις τροφές, αλλά από ό,τι φαίνεται στη διεθνή βιβλιογραφία δεν υπάρχει καμία συσχέτιση με το βάρος μας. Μάλιστα. Ωραία. Άρα δεν υπάρχουν και μαγικοί συνδυασμοί τροφίμων. Δηλαδή η δίαιτα του πιτόγυρου μπορώ να την κάνω για μια εβδομάδα. Δίαιτα του πιτόγυρου, να τρώτε πιτόγυρο ή να αφαιρέσετε το πιτόγυρο? Όχι, να τρώω πιτόγυρο. Ό,τι και να κάνουμε για μια εβδομάδα νομίζω δεν θα μας επηρεάσει τόσο πολύ. Αν είναι μεγαλύτερο το χρονικό διάστημα όμως. Λοιπόν, πάμε να δούμε τώρα τι αλλαγές μπορούν να κάνουμε που θα μας φέρουν και αποτελέσματα. Ωραία. Λοιπόν, σε πλήθος μελετών φαίνεται ότι όσο περισσότερα φρούτα και λαχανικά καταναλώνουμε, δηλαδή φυσικές τροφές, τόσο το βάρος μας τείνει να μειωθεί και συγκεκριμένα το λίπος μας. Επίσης, όσο γυμναζόμαστε, κινούμαστε. Οπότε, κάτι απλό που θα μπορούσαμε να κάνουμε για να βελτιώσουμε τη διατροφή μας και αν χρειάζεται, τονίζω το αν χρειάζεται, να χάσουμε βάρος, είναι να προσθέσουμε φυσικές τροφές, φρούτα, λαχανικά, να μειώσουμε το αλάτι, να αυξήσουμε τη φυσική μας δραστηριότητα. Δεν λέμε να ασκούμαστε καθημερινά, αλλά κάποιος ο οποίος δεν μπορεί να ασκηθεί, ας πάει για περπάτημα, ας πάει για κολύμπι, τώρα που φτιάχνει ο καιρός. Να βάλουμε γενικότερα κίνηση στη ζωή μας, να έρθουμε πιο κοντά σε αυτό που είμαστε φτιαγμένοι σαν όντα να κάνουμε. Και είμαστε φτιαγμένοι να κινούμαστε συνεχώς, να τρώμε φυσικές τροφές, όχι επεξεργασμένες, και να λειτουργεί το σώμα μας όπως αυτό ξέρει. Μάλιστα. Είναι πολύ σημαντικό να αφήσουμε τη φύση να δρά, να μην επεμβαίνουμε σε όλα. Βοηθά το να πίνουμε πολύ νερό? Βοηθάει να πίνουμε ικανοποιητική ποσότητα υγρών. Ούτε το πολύ, ούτε το ελάχιστο. Η ικανοποιητική εξαρτάται από τον κάθε άνθρωπο, από τη φυσική του δραστηριότητα, από το περιβάλλον το οποίο μένει και φυσικά από την ποσότητα τροφής που καταναλώνει.
Για μας εδώ τους Ευρωπαίους φαίνεται ότι 2,5 λίτρα την ημέρα. 2,5 λίτρα. Δεν είναι πολύ. Δεν είναι πολύ. Τα 2,5 λίτρα εμπεριέχονται μέσα και στις τροφές τις οποίες καταναλώνουμε. Αχα, όχι μόνο ξέρω, να πίνουμε 1,5 μπουκάλι. Βέβαια, επειδή το είχαμε πει την προηγούμενη φορά, 2,5 λίτρα ισχύουν για τους Ευρωπαίους, για την Αμερική είναι γύρω στα 3,5. Αλλά εμείς εδώ πέρα στην Ελλάδα που έχουμε πιο θερμό κλίμα φαίνεται ότι είμαστε πιο κοντά στην Αμερική στις συστάσεις. Ειδικά το καλοκαίρι γιατί με την αφυδάτωση και τα λοιπά. Ναι. Τώρα βέβαια τα 2,5 λίτρα άμα πιείς σε 2-3 καφέδες και ένα τσάι το απόγευμα. Πιείς και 1 λίτρο νερό, και φας και φρούτα λαχανικά. Και φρούτα και λαχανικά. Ναι, καλυπτόμαστε. Άνετα. Ναι. Τώρα το καλοκαίρι θα πιούμε και λίγο παραπάνω. Ναι. Το καλό είναι να μην βάζουμε μεγάλους στόχους, αλλά να βάζουμε μικρούς και εφικτούς στόχους. Δηλαδή όχι θα χάσω σε ένα μήνα 5 κιλά. Αυτό είναι περισσότερο θέμα ψυχολογίας. Τα 5 κιλά δεν είναι εύκολο σε ένα μήνα. Δεν είναι εύκολο. Εκτός αν είμαστε παχύσαρκοι. Ναι. Σε απλά υπέρβαρους, που είναι πιο εύκολη η απώλεια βάρους. Ναι. Σε απλά υπέρβαρους είναι πολύ δύσκολο. Σε φυσιολογικού βάρους που θέλουν να χάσουν 5 κιλά για αισθητικούς λόγους είναι ακόμη πιο δύσκολο. Είναι ακόμα πιο δύσκολο. Ναι, αν δούμε και τις συστάσεις του Παγκόσμιου Οργανισμού Υγείας, αυτό που λέμε όλοι το 1 κιλό την εβδομάδα ότι πρέπει να είναι τόσο, δεν πρέπει να είναι τόσο. Μια φυσιολογική απώλεια βάρους σε ένα παχύσαρκο άτομο είναι από 500 γραμμάρια έως 1 κιλό την εβδομάδα. Για την ακρίβεια έως 990 γραμμάρια είναι η σύσταση. Και σε ένα υπέρβαρο άτομο από 250 γραμμάρια έως 500 γραμμάρια την εβδομάδα. Μάλιστα. Οπότε σε καμία περίπτωση δεν είναι ο στόχος μας το 1 κιλό. Πρέπει να βάζουμε μικρούς και ρεαλιστικούς στόχους ώστε να μπορούμε να τους καταφέρνουμε. Μάλιστα. Να τους πετυχαίνουμε για να φτιάχνουν και η ψυχολογία μας. Ναι. Τώρα, άρα θα πρέπει να ξεκινήσουμε με μικρές αλλαγές και μία από αυτή την αλλαγή να αλλάξουμε τις συνήθειές μας. Δηλαδή να βάλουμε φρούτα, αν δεν τρώμε, στο καθημερινό μας πρόγραμμα το διατροφικό ή σαλάτες. Αν το κάνουμε αυτό, στην αρχή θα μας είναι λίγο δύσκολο, αλλά μετά θα γίνει μια συνήθεια και ευχάριστη συνήθεια. Ένας απλός τρόπος για να... Και να μην βαφτίζουμε τα παστάκια για φρούτα, έτσι. Μιλαράκι. Ένας απλός τρόπος είναι να βάλουμε τα φρούτα εκτεθειμένα μπροστά μας. Δηλαδή, πάνω στο τραπέζι να βάλουμε φρούτα. Ναι. Οπότε κάποια στιγμή είναι πιο που εύκολο, πεινάμε... Όταν το βλέπουμε συχνά ένα φαγητό, είναι πιο εύκολο να το δοκιμάσουμε. Όσο περισσότερο το δοκιμάζουμε, τόσο πιο πιθανό είναι να μας αρέσει στο τέλος. Μάλιστα. Ωραία. Και κάτι τελευταίο, ότι καλό θα είναι να απευθυνόμαστε στους ειδικούς. Πάντα. Δηλαδή, αν θέλουμε να βελτιώσουμε τη διατροφή μας, θα απευθυνθούμε σε ένα διαιτολόγο. Αν θέλουμε να κάνουμε άσκηση, θα απευθυνθούμε σε ένα γυμναστή. Αν έχουμε κάποιο πρόβλημα υγείας, θα απευθυνθούμε σε ένα γιατρό. Μάλιστα. Είναι πολύ σημαντικό να ξέρουμε πού απευθυνόμαστε και να πιστοποιούμε ότι αυτός που έχουμε απέναντί μας είναι όντως αυτός που δηλώνει. Ωραία. Λοιπόν, θα κλείσουμε εδώ. Σας ευχαριστώ πολύ. Καλό Πάσχα να έχουμε. Καλό Πάσχα να έχουμε. Πάμε σε μικρό διαφημιστικό διάλειμμα και επιστρέφουμε αμέσως μετά.